Τριαντάφυλλο δεν το βλέπεις εκεί πάνω, τι ήτανε? Κι εγώ έτσι νομίζω και νομίζω ότι είναι τεράστιο. Πώς το κρατάμε πες μου? Ψάρι. Ψάρι είναι τριαντάφυλλε. Αθώ ρε φίλε. Τώρα τη μάνα πιάσαμε τον πατέρα, κάποιον έχουμε πιάσει. Τα παιδιά τα πιάσαμε πιο πριν. Καλά είμαστε. Μ' αρέσει. Αλλά μου κάνει εντύπωση που είναι κουρασμένο πολύ. Δεν λες πάλι καλά να το βγάλουμε? Δεν το είδες πόσο ήτανε? Δεν νόμιζα ότι είχα πιάσει το τέτοιο. Ναι, και εγώ νόμιζα ότι πιάσαμε αυτό το κίτρινο. Καλά. Και να τραβάει τώρα αυτό. Αρχίζει να τραβάει. Να σου πω, θες να πάμε κοντά του? Πάμε κοντά του. Δύσκολο να το κάνει. Να σου πω, έβγαλες 30 κιλά τόνο. Πρέπει να βγάλουμε και αυτό. Ο καλός σου ψαράς στη φουρτούνα φαίνεται. Αμάν. Το δες ή το είδα και μόνο εγώ? Πήγαινε κοντά του, πάμε να το κυνηγήσουμε. Πάμε λίγο γρήγορα γιατί μας παίρνει όλη την πετονιά. Το είδες που Το είδα! το έχεις βγάλει? Ναι! Πλάκα μου κάνεις, δεν το είδα. Όχι με αυτά τα εργαλεία όμως. Είναι πολύ δύσκολο να έρθει. Είναι μεγάλο το ψάρι. Έλα, τριαντάφυλλε, κάνε την προσπάθειά σου. Ξέρεις γιατί πηδάει έτσι για να φύγει από το τέτοιο. Για να ξεκιστρωθεί. Το μηχανάκι μου. Άμα το φέρουμε, όχι επιτυχία. Να το φέρουμε. Αν πάμε από πάνω του... Να κόχαζα. Εντάξει κι εσύ. Το θέμα είναι ότι αυτό παίρνει μπετονιά. Πού θα πάει δεν ξέρω. Αχ. Το θέμα είναι ότι δεν έχω άλλο άτομο να το γαντζώσω. Εγώ θα το γαντζώσω. Α, να σου πω. Εγώ τι κάνω εδώ? Βοηθός ψαρά. Α, το βλέπω, το βλέπω. Φέρε να το τραβήξουμε στο βίντεο και μετά θα το κλείσω για να το πιάσουμε. Εντάξει, τα λέω για να είναι πιο εύκολα, το ξέρω. Ας τα λέω εγώ. Τριαντάφυλλο είναι πολύ μεγάλο. Έπρεπε 3-4 κιλά. Πω. Δεν είναι μόνο 3-4, νομίζω ότι είναι παραπάνω. Καλά φαίνονται μεγαλύτερα μέσα στο νερό, αλλά φαίνεται πολύ μεγάλο. Δεν λες που είμαστε τελείως τέτοιο. Μπετονιά. Γιατί φεύγει αφού είχε πλησιάσει? Τώρα έτσι θα κάνω. Το θέμα είναι να το ανεβάσω λίγο στη... Δεν έχω και πετονιά, δεν νομίζω ότι είναι τις προποθέσεις τώρα. Με 18 και... Δεν πειράζει, ας κάνουμε την προσπάθειά μας. Η απόχη δεν κάνει για να το βάλουμε με... εντάξει. Εντάξει, άσαμε να πω κι εγώ καμία.
Ας μη σπάσει μπετονιά, θα στεναχωρηθώ. Εδώ τι να πω. Έλα, σιγά σιγά. Τόνος είναι. Τι είναι? Μην πας από κάτω να σου γαμίσω. Τέτοιο δίκαιο. Τι?